πρώτη στιγμή είναι παιδιά του Θεού και θέλω να βοηθεί να αυξηθούμε πνευματικά και να μάθουμε να ζούμε δια πίστης. Μας λέει ότι ο δίκαιος θα ζήσει δια πίστης. Το άνοιξες. Να ανοίξω. Εντάξει. Δόξα. Θυμάστε, μιλήσαμε πριν λίγο καιρό για αγώνα που κάνουμε στο σπίτι. Μιλήσαμε ότι πρέπει να φύγει ο διάβολος από το σπίτι μας, να ελευθερώσουμε κάθε μέλος της οικογένειάς μας, να μαχηθούμε δηλαδή εναντίον των δυνάμεων του σκότους. Κάνουμε πόλεμο εναντίον των δυνάμεων του εχθρού. Και αυτός ο πόλεμος που κάνουμε δεν είναι προσευχή, αλλά είναι προσθήκη στην προσευχή. Το είπαμε αυτό. Όταν πολεμάμε λοιπόν, πολεμάμε εναντίον του Σάτανα. Όταν προσευχόμαστε, προσευχόμαστε στο Θεό να κάνει αυτό που υποσχέθηκε. Πρώτα διώχνουμε τον εχθρό από τη ζωή τους, μετά λέμε Κύριε, εσύ είπες αυτό, είπες εκείνο, και προσευχόμαστε να το κάνεις αυτό. Να υλοποιηθούν αυτές οι υποσχέσεις οι δικές σου στη ζωή, τη δική μου, αλλά και των μελών της οικογένειας μου. Και έτσι, εξασκώντας την εξουσία μας στον εναντίον του εχθρού, τον διώχνουμε από τη ζωή μας. Έτσι, πρέπει να εξασκήσουμε την εξουσία που έχουμε, μας έχει δώσει εξουσία. Μας έχει δώσει δύναμη. Όλη η εξουσία του Χριστός έχει δοθεί σε μένα. Τώρα εσείς πηγαίνετε στο όνομα μου και βγάλετε δαιμόνια. Το πρώτο που είπε είναι να βγάζουμε τα δαιμόνια. Και αυτό σημαίνει ότι τα εμπόδια είναι εμπόδια. Πρέπει να τα αναγνωρίσουμε και να τα διώξουμε. Και πώς το κάνουμε? Με τη δύναμη του ονόματος, του δυνατού ονόματος του Ιησού Χριστού. Λέμε Σατανά, προσπαθείς να καταστρέψει το σπίτι, σου απαγορεύουμε να το κάνεις αυτό. Δεν σου επιτρέπουμε να το κάνεις αυτό. Σε προστάζουμε να φύγεις, να απομακρυνθείς. Γιατί έχουμε δικαιώματα. Είμαι τα παιδιά του Θεού. Έχουμε το όνομα του Ιησού, έχουμε την εξουσία. Και σε σταματούμε να κάνεις αυτό και εκείνο με μένα, με τη γυναίκα μου, με τα παιδιά μου. Τώρα, στο όνομα του Ιησού Χριστού. Και μπορεί να πεις ελευθερώνουμε τη θέλησή τους, ελευθερώνουμε τη θέλησή τους. Να μπορούν να σκεφτούν και να αποφασίσουν και να δεχτούν μόνοι τους τον Χριστό στη ζωή τους. Αμήν. Σαν Κύριό τους και Σωτήρα τους. Θυμάστε αυτή την περίπτωση, την ομολογία που όλοι την έχετε ακούσει. Ήμουνα μέσα στην Εκκλησία, είχε κάπου 1000 άτομα, μπορεί και πιο πολλά. Και στο τέλος ο Ποιμένες λέει ποιος θέλει να δώσει την καρδιά του στον Χριστό. Να σηκώσει το χέρι του. Εγώ ήμουν στο πίσω κάτω. Κοιτάω δεξιά-αριστερά. Κανείς δεν σηκώνει το χέρι. Επιμένει αυτός. Λέει είναι κανείς που θέλει να δώσει την καρδιά του στον Χριστό. Ξανακοιτάω. Τίποτα. Λέω Κύριε, τι γίνεται? Είμαστε τόσα άτομα μέσα εδώ. Δεν είναι κανείς καινούριος που ήρθε σήμερα εδώ σε αυτήν την εκκλησία. Και το πνεύμα του Θεού μου μίλησε. Μου λέει είναι 3 άτομα που πρέπει να δώσουν την καρδιά στην Χριστό. Μου μίλησε στο πνεύμα. Το άκουσα πολύ καθαρά. Αλλά ο διάβολος του σταματάει να ανταποκριθούν στο κάλεσμα. Εσύ κάνε αυτό που πρέπει να κάνεις και θα ανταποκριθούν. Όπως ήμουν εκεί πίσω, όρθιος, ο διάβολος, αμέσα του σε δένοντα από τη ζωή αυτών των 3 ανθρώπων, σου απαγορεύουν να επεμβαίνεις στη θέλησή τους και στην απόφασή τους. Προσεύχουν να ανταποκριθούν στο κάλεσμα του Κυρίου. Πνεύμα Άγιο, βοήθησέ τους να ανταποκριθούν σε αυτό. Ο Ποιμένες επέμενε. Επέμενε, δεν ξέρω πόσες φορές το ζήτησε, ποιος δεν έχει δώσει. Ίσως να αναρωτιόταν γι' αυτό, γιατί δεν είναι κανείς μέσα σε τόσα άτομα που να θέλει να δώσει την καρδιά του στον Χριστό. Και με το που προσευχήθηκα, βλέπω 2 χέρια να βγαίνουν πάνω.
2. Λέει, κύριε, καλά δεν μου είπες 3. Είναι 3, μου είπε ότι είναι 3. Θα ανταποκριθούν και θα δώσουν. Μου λέει, μη στεναχωριέσαι. Πριν προσευχηθεί αυτός στους 2, θα έρθει και ο τρίτος. Λέω, το Θεό μου το είπε. Στα πλάνα μου. Τελικά ο Ποιμένες λέει, εντάξει, ελάτε εσείς οι 2 να προσευχηθούμε. Και με το που ήρθαν εκεί μπροστά, ο άλλος σηκώθηκε από μόνος του και ήρθε και ενώθηκε με τους άλλους 2. Τα 3 άτομα. Αλλά για να ελευθερωθούν αυτοί και να μπορέσουν να ανταποκριθούν στο κάλεσμα του Κυρίου, έπρεπε κάποιος από εμάς να τους ελευθερώσει. Βλέπετε πως μέσα στην Εκκλησία ο διάβολος δούλευε μαζί με αυτούς τους ανθρώπους μέσα στην Εκκλησία. Και τους έλεγε, άστα τώρα. Άλλη φορά. Και άλλη φορά να βρεθεί στην εταιρεία συνάντηση. Τους φέρνει δικαιολογίες, πολλές δικαιολογίες, να μην ανταποκριθούν στο κάλεσμα του Κυρίου. Και το πνεύμα του Θεού μου λέει, είναι 3 άτομα. Κάνε αυτό που ξέρεις εσύ, μου λέει, και θα ανταποκριθούν. Έκανε αυτό που ήξερα, έδωσε τον διάβολο από πάνω τους, και μετά λέω πνεύμα άλλο, εσύ βοήθησέ τους να αποφασίσουν σωστά. Την επόμενη Πέμπτη, νομίζω, είχαμε προσευχή, λίγα άτομα, δεν είναι πολλά άτομα, όπως έχουμε τώρα εδώ, και το είπα στους υπεύθυνους της προσευχής αυτό, να το κάνουν κάθε φορά. Στην Εκκλησία. Να ελευθερώνουν αυτούς τους ανθρώπους που έρχονται μέσα, για να μπορούν να ανταποκριθούν στο κάλεσμα του Κυρίου. Αμήν. Βλέπετε, πρέπει να είμαστε ευαίσθητοι στη φωνή του Πνεύματος. Να ακούσουμε και να ακολουθήσουμε τις οδηγίες του. Τι να κάνω τώρα. Τι συμβαίνει, Κύριε. Παραδείγματος χάρη, είδα εγώ δεν ανταποκρίθηκε κανένας. Μπορούσα να πω, δεν είναι κανένας. Και να μην κάνω τίποτα. Αλλά όχι, ρώτησα. Λέω, γιατί δεν υπάρχει κάποιος που να έφερε κάποιον καινούργιο εδώ. Και το Θεό μου λέει, είναι 3 άτομα που υποτίθεται ότι πρέπει να ακούσουν και να δώσουν κάτι άλλο στο Χριστό. Και εκείνη τη μέρα είχαμε επιτυχία. Με το γεγονός ότι αυτά τα 3 άτομα ανταποκρίθηκαν σωστά και δέχτηκαν τον Χριστό στη ζωή τους. Αμήν. Λοιπόν, με την εξουσία που μας έχει δώσει, λέμε διάβολε, φύγε μακριά. Φύγε μακριά από τη ζωή μου, φύγε μακριά από την οικογένειά μου, φύγε μακριά από τα αγαπητά μου πρόσωπα. Στο όνομα του Ιησού. Και εδώ ήταν μια ομολογία που έδωσε κάποιος που είχε πρόβλημα με κάποιο μέλος της οικογένειας του, που δεν ανταποκρινόταν. Μιλούσε για τον Χριστό, αλλά αυτός δεν ήθελε να ξέρει τίποτα. Και όταν το κάνουν αυτό, δέσανε τον διάβολο. Το διάβολο δεν τον διώχνεις από τη ζωή του. Από τη ζωή όλων αυτών που είναι στην οικογένειά σου, δεν διώχνεις, δεν μπορεί να τον διώξει το διάβολο. Αλλά τι μπορεί να κάνει, μπορεί να τον δέσει στο διάβολο. Εντάξει. Δεν τον διώχνεις γιατί ο άλλος τον θέλει το διάβολο. Δεν μπορεί να τον διώξεις, αλλά τον δένεις. Σε δένει. Σου απαγορεύω να εργάζεσαι με τη θέλησή του. Τον διεκδικώ για τη Βασιλεία του Θεού. Καθαρός σκέψης συλλογισμούς, σύμφωνα με το Β' Κορινθίους, στο 10ο κεφάλαιο. Ας το δούμε, το Κορινθίους. Στο 10ο κεφάλαιο, στο 4 εδάφιο. Λέει από το 3, λέει, επειδή αν και περπατάμε στη σάρκα, όμως δεν πολεμάμε κατά σάρκα. Επειδή τα όπλα του πολέμου μας δεν είναι σαρκικά. Μας λέει εδώ, ότι παρόλο που βρισκόμαστε στη σάρκα, δεν πολεμάμε κατά σάρκα. Δηλαδή δεν ερχόμαστε εναντίον του ανθρώπου, του ατόμου, που τον λένε Κώστα, Νίκο, Μαρία ή οτιδήποτε. Αλλά πολεμάμε εναντίον των δυνάμεων του
σκότους που δουλεύουν μέσα σε αυτό το άτομο. Τα όπλα του πολέμου μας λέει δεν είναι σαρκικά, αλλά είναι δυνατά συν Θεό ή μαζί με το Θεό. Προς καθαίρεση οχυρωμάτων. Δεδομένου του καθαρούμε λογισμούς και κάθε ύψωμα που αλαζονικά υψώνεται ενάντια στη γνώση του Θεού. Όλες αυτές οι δυνάμεις εναντιώνονται στη γνώση του Θεού. Δεν θέλουν ο άλλος να ακούσει και να καταλάβει τι ο Θεός του λέει. Αλλά είμαστε εκεί εμείς να δέσουμε αυτές τις δυνάμεις. Και εχμαλωτίζουμε, λέει, κάθε νόημα στην υπακοή του Χριστού. Και είμαστε έτοιμοι να εκδικήσουμε κάθε παρακοή όταν γίνει πλήρη η υπακοή σας. Αυτό που κάνουμε καταρχήν, δένουμε το διάβολο και όλες τις δυνάμεις του σκότους και αμέσως καθαρούμε λογισμούς και κάθε τι που υψώνεται αλαζονικά ενάντια στη γνώση του Θεού. Αμήν. Με τι το κάνουμε? Με τα πνευματικά μας όλα. Με το όνομα του Ιησού Χριστού. Με τη δύναμη του Αγίου Πνεύματος. Με το Λόγο του Θεού. Αυτά είναι τα όπλα που μας έχει δώσει ο Θεός. Φορώντας την πανοπλία του Θεού. Αμήν. Και έτσι ο διάβολος δεν μπορεί να συνεχίσει να το κάνει αυτό. Όταν, παραδείγματος χάρη στην προηγουμένη περίπτωση της Αδάμ, σας είπα, έδεσα το διάβολο να σταματήσει. Να παρεμποδίζει αυτούς τους ανθρώπους να ανταποκριθούν στο κάλεσμα του Κυρίου, σταμάτησε. Δεν μπορούσε να πει όχι. Αν δεν μπορούσε να πει όχι, έπρεπε να σταματήσει. Σταμάτησε και μετά, αφού αυτό σταμάτησε, το Πνεύμα το Άγιο βοήθησε αυτούς να πάρουν τη σωστή απόφαση. Και να έρθουν μπροστά και να δώσουν την καρδιά τους στο μπροστά. Και να γίνει το θέλημα του Θεού στη ζωή τους. Αμήν. Ενεργούμε λοιπόν έτσι και όπως μας λέει στους Εφεσίους το 6-12, στους Εφεσίους 6-12, εδώ μας αναφέρει την πανοπλία του Θεού. Λέει στο 12, λέει, επειδή η πάλη μας δεν είναι ενάντια σε αίμα και σάρκα. Το ίδιο μας λέει, μας είπε στην Β' Κορινθίους, διαβάσαμε. Η πάλη μας, λέει, δεν είναι εναντίον σε αίμα και σάρκα. Και αυτό πρέπει να το συνειδητοποιήσουμε ότι δεν ερχόμαστε εναντίον κάποιου ανθρώπου. Γιατί αυτός ο άνθρωπος είναι αίμα και σάρκα. Αλλά εναντίον όλων των δυνάμεων που βρίσκονται πίσω από αυτό. Που βρίσκονται στη σκέψη του, στο μυαλό του, στη ζωή του, που το κάνουν να κάνει οτιδήποτε κάνει, να μιλάει όπως μιλάει, να φέρεται όπως φέρεται. Θα πρέπει εμείς να εστιαστούμε σε αυτό που ο διάβολος κάνει με τον άνθρωπο. Αυτόν τον άνθρωπο. Λέει, επειδή πάλι μας δεν είναι ενάντια σε αίμα και σάρκα, αλλά ενάντια στις αρχές, εξουσίες, ενάντια στους κοσμοκράτορες του σκότους τούτου, του αιώνα τούτου, ενάντια στα πνεύματα της πονηρίας, στα επουράνια. Εδώ μας μιλάει για δυνάμεις του σκότους που κυβερνάνε τον κόσμο. Λέει, μιλάει για αρχές και εξουσίες. Δεν μιλάει για αρχές και εξουσίες. Αυτά είναι δυνάμεις, πνευματικές δυνάμεις του σατανά που κυβερνάνε την Ελλάδα. Που αν οι χριστιανοί δεν προσεύχονται και να δέσουν αυτές όλες τις δυνάμεις και να πούνε, Κύριε, εσύ βοήθησε αυτούς να κυβερνήσουν σωστά, τελικά ο τόπος πηγαίνει κατά διαβόλου. Κυβερνάει ο διάβολος. Και αυτό γίνεται εδώ. Γινόταν εδώ. Πρέπει όλοι οι χριστιανοί να συνειδητοποιήσουν ότι κάνουμε αγώνα εναντίον όλων αυτών των δυνάμεων.
και να δέσουμε. Μπορεί να μην μπορούμε να τους διώξουμε, γιατί αυτοί δεν έχουν αναγεννηθεί, και για να διώξουμε αυτές τις δυνάμεις από τη ζωή των κυβερνούντων, θα πρέπει να συμφωνήσουν μαζί μας. Αλλά επειδή δεν έχουν αναγεννηθεί ακόμα, τις δένουμε. Και άμα τις δέσουμε, οτιδήποτε δέσετε επί της γης, λέει ο Λόγος, είναι δεμένο στο πλανό. Οτιδήποτε λύσετε είναι λελειμμένο. Αλλά για να το κάνουμε αποτελεσματικά πρέπει να υπάρχει ένας αριθμός χριστιανών αναγεννημένων που εξασκούν αυτή την πίστη και την εξουσία που έχουν και να το κάνουν αυτό. Και με εμάς γίνεται, αλλά άμα είμαστε όσο πιο λίγοι είμαστε, τόσο πιο πολύ χρόνο παίρνει για να μπορέσουμε να επιβληθούμε πάνω σε αυτούς τους ανθρώπους. Ή ο Θεός να επιβληθεί σε αυτούς τους ανθρώπους. Δένουμε τον διάβολο και μετά να μιλάμε, Κύριε, ζητούμε εσύ να επιβλέψεις αυτοί οι άνθρωποι να κάνουν τη δουλειά τους σωστά. Και επειδή το είπαμε μια φορά, θεωρούμε ότι ο Θεός το κάνει. Ο Θεός το κάνει, θέλει να το κάνει, αλλά είναι ανάλογα με τη δύναμη που εξασκούμε. Που είναι η πίστη, αυτή είναι η πίστη που εξασκούμε. Και ερχόμαστε εναντίον αρχάς εξουσίας, όπως μας λέει εδώ, εναντίον σε πνεύματα πονηρά της επουρανής. Είχε μιλήσει ο Κύριος επάνω σε αυτό σε έναν αδερφό και του λέει όσον αφορά τα πνεύματα πονηρίας στα επουρανής, μη σε ενδιαφέρει, τα φροντίζω εγώ αυτά. Εσύ κάνε αυτό, του είπε. Έλα εναντίον αρχάς, εξουσίες, ενάντια σε κοσμοκράτορες, τους σκότους τούτου, ενάντια στα πνεύματα, τα πονηρά. Δηλαδή κάνεις αγώνα, μιλάει για πάλι τώρα, κάνεις πάλι. Όπως ένας στο στίβο, όταν κάνουν πάλι, πιάνονται στα χέρια. Οι παλαιστές. Οι παλαιστές πιάνονται στα χέρια. Ο ένας ρίχνει τον άλλον κάτω. Τελικά κερδίζει αυτός που έμεινε όρθιος. Εμείς πρέπει να μείνουμε όρθιοι. Γιατί τα όπλα μας είναι δυνατά, λέει, σύνθεο. Έχουμε την υποστήριξη του Θεού. Δεν υπάρχει περίπτωση να χάσουμε εμείς. Μπορεί να μην είμαστε οι αρκετοί, αλλά στο τέλος θα τα κερδίσουμε. Άμα επιμείνουμε θα κερδίσουμε. Θα νικήσουμε στο τέλος. Και ο Κύριος θα φέρει και όλους τους άλλους να βοηθήσει εμάς στο να κάνουμε αγώνα ή αυτόν τον αγώνα. Και το έχουμε δει επανειλημμένως. Όπως σας είπα, όταν προσευχόμουν για την βροχή, επανειλημμένως. Προσευχόμουν, δεν γινόταν τίποτα. Λέει, Κύριε, τι γίνεται? Μου λέει, η πίστη που εξασκείς δεν είναι αρκετή. Ζήτα βοήθεια. Γιατί να μου πεις ζήτα βοήθεια? Και σε πολλές άλλες περιπτώσεις, όταν υπάρχει αδυναμία, περιμένεις και λες, τι συμβαίνει τώρα, τι γίνεται, Κύριε? Εξήγησέ μου τώρα. Και ο Κύριος σου λέει, κάνε και αυτό, κάνε και εκείνο. Για να δεις το τελικό αποτέλεσμα. Αμήν. Λοιπόν, καθώς ενεργούμε, μιλάμε δυνατά, καθώς ενεργούμε, εξασκούμε για την εξουσία μας, όχι στην παρουσία αυτών των ανθρώπων, τους οποίους διεκδικούμε για τη Βασιλεία του Θεού, μόνοι μας, στο δωμάτιό μας. Σε διάβολες το όνομα, το μιλάς δυνατά, το λες δυνατά. Σε δίνει από τη ζωή αυτού του ανθρώπου τώρα, στο όνομα του Ιησού Χριστού. Σου ακούω ωραίο να εργάζεσαι μαζί του, να τον κρατάς στο σκοτάδι, τον διεκδικώ για τη Βασιλεία του Θεού. Ο στόχος μας είναι λοιπόν κάθε σπίτι να είναι ελεύθερο από δυνάμεις του σκότους. Και ο Θεός είναι σε θέση να το κάνει αυτό, αφού το υπενθυμίζει μετά τις υποσχέσεις μας. Έχει δώσει πάρα πολλές υποσχέσεις για την οικογένεια. Που τότε τις διεκδικούμε αυτές, ώστε ο Θεός, προσευχόμαστε ώστε ο Θεός να κάνει αυτό που υποσχέθηκε. Να υλοποιηθεί η υπόσχεση του Θεού στη ζωή μας. Στη ζωή αυτών των άλλων αγαπητών μας προσώπων.
είμαστε εμείς ευλογημένοι και είναι και αυτοί ευλογημένοι. Και ελευθερώνουμε την ευλογία του Θεού στη ζωή τους. Τώρα, κάνουμε πόλεμο επίσης στην Εκκλησία. Είπαμε πόλεμο στην προσωπική μας ζωή, πόλεμο στο σπίτι και έχουμε και κάνουμε και πόλεμο στην Εκκλησία. Γίνεται πόλεμο στην Εκκλησία. Υπάρχουν εκκλησίες με ορισμένα προβλήματα. Έρχεται ο διάβολος με υπερηφάνεια, με διαμάχη, με ζήλια. Μερικοί θεωρούν στην Εκκλησία τον εαυτό τους υψηλότερο από τους άλλους, πιο πολύ από ό,τι πρέπει. Είναι πολλές εκκλησίες που ακολουθούν λάθος διδασκαλίες. Αυτά που διδάσκουν, που κηρύττουν, δεν το βασίζουν στο λόγο. Τουλάχιστον με 2 και 3 μαρτυρίες. Πρέπει να οτιδήποτε κάνουμε να το κάνουμε με τη δύναμη του Θεού, με την ικανότητα που ο Θεός μας δίνει. Με τη δύναμη του Θεού. Υπάρχουν πνεύματα διαμάχης, χωρισμού, ή ληστικά πνεύματα. Μερικοί προσπαθούν να εκπληρώσουν, ας πούμε, τις επιθυμίες της Εκκλησίας με το που έχουν 2 φορές το μήνα κάνουν ένα γλυκό και λένε ο καθένα να δώσει για να εκπληρωθούν οι ανάγκες της Εκκλησίας. Αυτός δεν είναι ο τρόπος να εκπληρωθούν οι ανάγκες της Εκκλησίας. Οι ανάγκες της Εκκλησίας εκπληρώνονται με πίστη σε αυτό που ο Θεός είπε. Τι είπε ο Θεός? Θα πρέπει αυτοί οι άνθρωποι, οι υπεύθυνοι μιας Εκκλησίας, να πιστευτούν τον Θεό. Το Λόγο του Θεού. Να μείνουν και να επιμείνουν. Ώστε όλες οι ανάγκες να εκπληρώνονται διαμέσου της βοήθειας που έρχεται από τον Θεό. Ασφαλώς ο Θεός του λέει πάλι με άτομα, αλλά η εμπιστοσύνη σου είναι στο Θεό. Όχι στα άτομα. Ο Θεός τους βάλει στην καρδιά να κάνουν οτιδήποτε κάνουν. Επομένως θα πρέπει όλες αυτές τις δυνάμεις που υπάρχουν να τις δέσουν, να τις διώξουν. Κοιτάξτε στην Α Τιμοθέου 4.1. Α Τιμοθέου 4.1 λέει Α Τιμοθέου 4.1. Να θυμάστε οτιδήποτε διαβάζουμε μέσα από τον Λόγο του Θεού, ο Θεός μας μιλάει. Διαμέσου του Παύλου, διαμέσου του Πέτρου, διαμέσου όλων αυτών που γράψανε αυτό το βιβλίο και είναι ακόμα στα χέρια μας, ο Θεός μας μιλάει. Και εδώ στο 4ο εδάφιο Α Τιμοθέου λέει, το πνεύμα μάλιστα λέει, με σαφήνεια, ότι στους έσχατους, στους τελευταίους καιρούς, μερικοί θα αποστατήσουν από την πίστη. Είμαι στην πίστη σήμερα, αλλά μετά από λίγο καιρό αδυνατίζω και αποστατώ από την πίστη. Απομακρύνομαι από την πίστη, λέει. Το πνεύμα, λέει, μάλιστα, λέει με σαφήνεια. Ρητός λέει ότι τους τελευταίους καιρούς μερικοί θα αποστατήσουν από την πίστη. Γιατί? Είναι μερικοί που αποκάνουν, κουράζονται να πατήσουν στην πίστη. Και λένε, δεν θα σταματήσω τώρα, άσε τώρα, θα το κάνω όπως το κάναμε παλιά. Και φεύγει στο να εμπιστεύεται τον Θεό και τον Λόγο. Προσέχοντας, λέει, αποστατούν από την πίστη, γιατί? Προσέχοντας σε πνεύματα πλάνης. Πνεύματα, σαν να δουλεύει συνέχεια. Ο διάβολος δεν κοιμάται. Ψάχνει να βρει τρόπους πώς να παρασύρει εσένα και εμένα και να μας βγάλει έξω από το θέλημα του Θεού. Σε πνεύματα πλάνης, σε διδασκαλίες δαιμονίων. Από πού νομίζω ότι έχουν δημιουργηθεί όλες αυτές οι εκκλησίες, διαφορετικές εκκλησίες με διαφορετικό δόγμα? Γιατί κάνουν εμένα να πιστεύω αυτό είναι η αλήθεια και κάνουν τον άλλο να πιστεύει κάποια άλλη αλήθεια. Αλλά ο Θεός μας λέει πρέπει να έρθει στην ενότητα της πίστης. Δηλαδή να πιστεύουμε το ίδιο που μας λέει ο Θεός συνέχεια. Να λέμε αυτό που λέει ο Θεός. Και όχι οτιδήποτε άλλο. Λέει, σε διδασκαλίες δαιμονίων, διαμέσου της υπόκρισης ψευδολόγων
εμποδίζουν το γάμο. Είναι μερικοί που είναι εντάξει, δεν πειράζει τώρα. Μπορείς να συζητήσεις εσύ λίγο. Δεν είναι και τίποτα λάθος. Τι κάνουν αυτοί? Αυτοί εμποδίζουν το γάμο. Γίνονται εμπόδιο σε ένα ζευγάρι να παντρευτεί. Θεωρώντας ότι ο τρόπος που ζουν είναι σωστός. Γιατί να μην θέλεις το γάμο? Για να είμαι ελεύθερο να σε παραδείσω από ό,τι θέλω εγώ. Προστάζοντες αποχή από ορισμένα φαγητά, τα οποία ο Θεός τα έκτισε για να τα παίρνουμε με ευχαριστία οι πιστοί και εκείνοι που γνωρίζουν την αλήθεια. Επειδή κάθε κτίσμα του Θεού είναι καλό και κανένα δεν είναι απορρίψιμο, όταν παίρνετε με ευχαριστία, επειδή αγιάζετε διαμέσου του Λόγου του Θεού και διαμέσου της προσευχής. Δεν θα απορρίψεις τίποτα. Σου φέρανε να φας, αφού δεν σου είπανε τι είναι αυτό, ότι αυτό το είχαμε προσφέρει πριν 2 ώρες στα είδωλα, τότε δεν το παίρνεις, για τη συνείδησή σου δεν το παίρνεις αυτό. Αλλά άμα δεν σου πούνε τίποτα, ότι τίποτα σου βάλει στο τραπέζι δεν το φας. Το καθαρίζεις, όπως μας λέει εδώ διαμέσου του Λόγου και της προσευχής, και δεν θα σε βλάψει. Αλλά λέει υπάρχουν άνθρωποι που λέει, ξέρεις, να μην φας αυτό, να μην φας εκείνο, να μην κάνεις αυτό, να μην κάνεις το άλλο. Γιατί λέει κάθε κτίσμα του Θεού είναι καλό και κανένα δεν είναι απορρίψιμο. Αμήν. Μιλάει τώρα για δυνάμεις, για δυνάμεις του σκότους, για διδασκαλίες δαιμονίων, για υποκρίσεις ψευδολόγων. Για ανθρώπους που αποστατούν από την πίστη. Αμήν. Κοιτάξτε Β' Τιμοθέου 3:5. Θα τα πάμε από το 3:1. Έχουμε ακόμα 3 λεπτά. Γνωρίζετε μάλιστα τούτο, ότι στις έσχατες ημέρες θα έρθουν κακοί καιροί. Επειδή οι άνθρωποι θα είναι φύλαυτοι. Προσέξτε, φύλαυτοι. Θα βγουν τον εαυτό τους και πολύ από οτιδήποτε. Φιλάργυροι. Και λεφτά να μην έχουν είναι φιλάργυροι. Αλάζονες. Υπερήφανοι. Αλαζόνες, συγγνώμη. Υπερήφανοι. Βλάστημοι. Απειθείς στους γονείς, αχάριστοι, ανώσιοι, άσπλακτοι, ανσυμφιλίωτοι, συκοφάντες, ακρατείς, άγριοι, αφιλάγατοι, προδότες, προπετείς, τυφλωμένοι από εγωισμό, περισσότερο φιλιδονοί παρά φιλόθεοι, ενώ μεν έχουν δε έχουν μορφή ευσεβίας, όμως έχουν αρνηθεί τη δύναμή της. Άμα αρνηθείς τη δύναμη του Θεού, δεν προσευχήθηκα, αλλά δεν έγινε τίποτα. Γιατί δεν έγινε τίποτα. Θα αναντηθείς, θα ψάξεις, θα ξαναπροσευχηθείς. Δεν το παρατάς. Έχουν αρνηθεί τη δύναμη και αυτούς απέφευγε. Απέφευγε τους. Αυτό που θα κατορθώσουν άμα τους κάνεις παρέα, να σε φέρνουν στη θέση που βρίσκονται. Πρέπει να τους αποφύγεις. Ο στόχος τους είναι άλλος είναι ο στόχος τους. Δεν μπορούν να σε βοηθήσουν. Μπορεί να έχουν ένα πρόβλημα και το πρόβλημα αυτό να μην επιλύεται τόσο γρήγορα, αλλά δεν σημαίνει ότι θα αρνηθούμε την πίστη μας. Αυτός ο εργάτης ή αυτός ο πιστός θα επιμείνει σε αυτό που λέει ο Θεός. Ο Θεός δεν λέει ψέματα. Και στο τέλος θα νικήσει. Αν επιμείνει θα νικήσει. Άμα πάρει κατάλληλη συμβουλή, ξέρετε ποιο είναι το χειρότερο που παθαίνουν
είναι ότι δεν παίρνουμε μια συμβουλή από κάποιον άλλον να μας βοηθήσει στο πρόβλημα και μένουμε με το πρόβλημα. Και λέμε δεν γίνεται τίποτα. Θα ρωτήσω τον Κύριο πρώτα και άμα ο Κύριος μας οδηγεί να ρωτήσουμε τον άλλο αδελφό, τον άλλο ποιημένα, θα πάρουμε τη συμβουλή του. Μπορεί αυτός να ξέρει κάτι που εσύ δεν το ξέρεις. Πρέπει να αφήσουμε τους εγωισμούς, τις περηφάνειες και όλα αυτά. Και ο Κύριος μας έχει ήδη δώσει τη λύση, μας έχει ελευθερώσει, μας έχει θεραπεύσει και μας έχει δώσει λύσεις σε κάθε πρόβλημα που έχουμε ανάγκη. Και αφού δούμε ποιο είναι το πρόβλημα και αφού δέσουμε το διάβολο από αυτό το πρόβλημα και ελευθερώσουμε τη δύναμη του Θεού, θα δούμε την ευλογία του Θεού να έρχεται στη ζωή μας. Και στην Εκκλησία μας. Άλλο εδάφιο που δεν έχω χρόνο να διαβάσουμε τώρα είναι στον Ιωήλ. Ήθελα να το διαβάσετε στο σπίτι. Διαβάστε το στο δεύτερο κεφάλαιο Ιωήλ. 12 και 13. Αμήν. Τελειώνουμε με αυτό. Ο Θεός να σας ευλογεί.